Αν είσαι αρχάριος ή έμπειρος χειριστής drone, αυτό το βίντεο πρέπει να το δεις. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σε ένα βίντεο που θα μοιραστώ μια εμπειρία με το drone. Γι' αυτό αν πετάς drone και εσύ, δες αυτό το βίντεο. Δεν έβαλα τυχαία αυτό το τίτλο, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Μια εμπειρία που εγώ ήμουνα και τυχερός, μπορώ να πω, ωραία, μια χαρά. Οι υπόλοιποι που δεν θέλετε να δείτε το βίντεο, περιμένατε κάτι άλλο, σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο μέχρι εδώ. Τα λέμε στο επόμενο. Τις προάλλες πήγα μια εκδρομή μονοήμερη, πήγα προς το Αγρίνιο και όλα αυτά. Πέρασα από τη γέφυρα Μπανιά, είχα ξαναπάει αλλά δεν είχα drone. Τώρα που έχω drone, είπα θα περάσω από εκεί να βγάλω βίντεο, να πάρω τα κλιπάκια μου. Λοιπόν, πάμε στην οθόνη μου. Εδώ είναι η timeline του βίντεο αυτού. Μεγαλώνω λίγο αυτή την οθόνη εδώ. Βλέπουμε ότι έχει πάρα πολλές κολόνες υψηλής τάσης ρεύματος. Τα καλώδια τα ψηλά, οι μεταλλικές κολόνες. Προσοχή όταν σηκώνετε τα drone ψηλά. Μην υπερεκτιμήσετε το ύψος από τις κολόνες, γιατί λες είναι, περνάει, δεν περνάει. Αν το κάνετε κάποια στιγμή, που να μην το κάνετε, θα καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό το κλιπάκι και πάμε στον φάκελο με τα αρχαία του drone. Και πάμε εδώ. Εγώ είμαι πάνω αριστερά στη γέφυρα η άσπρη κουκκίδα, το άσπρο μπουφάν, και λέω θα περάσω κάτω από τη γέφυρα του drone. Πάμε play. Βλέπετε φτάνω κοντά. Εν τω μεταξύ υπάρχει ένα σύρμα κάθετο, το είχα δει. Πάμε εδώ ακριβώς. Το βλέπετε στην οθόνη σας, κάτω, προς τα κάτω. Αυτό εδώ. Για πάμε τώρα λίγο πιο πίσω. Μέσα στο νερό, σχεδόν στη μέση του κάδρου και λίγο αριστερότερα, προχωράω καρέ για να δείτε το πλάνο. Δείτε ένα σύρμα που κρέμεται κατακόρυφα. Το βλέπετε στη μέση του κάδρου και αριστερά. Περνάω από δίπλα του τώρα. Φαίνεται και πάνω στους θάμνους. Να το κάνω μπρος πίσω για να το δείτε. Αριστερά. Και εδώ φαίνεται πάρα πολύ καθαρά. Φυσικά είναι βίντεο 1080-60 καρέ. Είναι καθαρό βίντεο και φαίνεται έτσι. Φυσικά το R2S που έχω στα 60 καρέ κροπάρει, οπότε φαίνεται ότι περνάς πολύ πιο κοντά. Εγώ πέρασα, υπολογίζω, στα 2 μέτρα ας πούμε. Το βλέπετε, κρέμεται αριστερά κέντρο. Αυτό από τη γέφυρα δεν φαινότανε, διότι το άλλο, αυτό εδώ φαινότανε. Να που είμαι εγώ εδώ πάνω, βλέπετε το καλώδιο που είναι και φαίνεται, το είχα δει. Έλα το άλλο όμως που δεν το είχα δει, ούτε εδώ φαίνεται σε αυτό το κάδρο, γιατί είναι σκοτεινό. Το βλέπω, δεν το είδα, αυτό δεν το είδα όταν πέταγα. Πέρασα από δίπλα του ξύστα χωρίς να το είδα, το είδα στο μοντάζ εδώ. Γι' αυτό κάνω και αυτό το βίντεο, μεγάλη προσοχή όπου πετάτε, τσεκάρετε όσο μπορείτε. Χαλάστε λίγο μπαταρία, αν είναι να περάσετε κάτω από γέφυρες, μέσα σε κτίρια, έτσι κάτι περίεργα σημεία, εγκατελειμμένα. Δείτε πριν πάθετε ζημιά και πληρώνετε τσάμπα. Όταν θα μπορούσα να το είχα χτυπήσει, από καθαρή τύχη δεν το χτύπησα. Αυτό ήθελα να σας πω. Αν είδες πρώτη φορά βίντεο μου, ρίξε μια ματιά στο κανάλι μου. Αν σου αρέσουν τα βίντεο και θες να με στηρίξεις εντελώς δωρεάν, μια εγγραφή με καμπανάκι για να ειδοποιήσει για όλα μας τα επόμενα βίντεο. Σας ευχαριστώ που είδατε και αυτή την εμπειρία. Ό,τι άλλο συμβεί, αν συμβεί κάτι, εγώ θα τα κάνω βίντεο, όπως και όταν μου έπεσε το R2 μέσα στη θάλασσα. Ως το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.